Χριστέ μου, δώσ' μου την υπομονή και την πίστη των Αγίων. Από ό,τι φαίνεται, από ό,τι βλέπετε κι εσείς, εισήλθαμε στα χρόνια της μεγάλης υπομονής και της μεγάλης πίστεως, της πίστεως των Αγίων. Οπότε θα χρειαστούμε και τις υπομονές των Αγίων και την πίστη των Αγίων, την Ορθόδοξη. Ακόμη και άνθρωποι που έπρεπε να την υπερασπιστούν την Ορθόδοξη πίστη, δεν την υπερασπίζονται επαρκώς και ενίοτε και την αλλοιώνουν. Και αυτό είναι πάρα πολύ επικίνδυνο. Γιατί είναι επικίνδυνο? Γιατί τη ζωή μας αυτήν την πρόσκαιρον ο καθένας θα την ζήσει όπως του επιτρέψει ο νους του και οι περιστάσεις. Όμως ανάλογα με την πίστη που έχουμε θα καθοριστεί και η δόξα που θα έχουμε στην αιώνια ζωή. Κοιτάξτε ο Απόστολος Τυχικός, ένας νέος άνθρωπος γεμάτος μόρφωση, γεμάτος παιδεία, και δεν μπορούσε και αυτός να διαπρέψει σαν νομικός, σαν γιατρός. Και όλοι οι Απόστολοι που είχαν κάποιες ικανότητες, όπως ο άλλος, ο Απόστολος Ευαγγελιστής Λουκάς, ο Απόστολος Παύλος. Δεν ήταν όλοι ψαράδες, μερικοί είχαν μεγάλη παιδεία και μόρφωση και ικανότητες και δυνατότητες κοσμικές για να κάνουν καριέρα, να το πω έτσι όπως το λέει ο σύγχρονος κόσμος. Και όμως για την αγάπη του Χριστού, για την αλήθεια του Ευαγγελίου, αφιερώθηκαν πρώτα στο να εφαρμόσουν το Άγιον Ευαγγέλιο, να γίνει εφηρμοσμένον Ευαγγέλιο, και το παράδειγμά τους και ο λόγος τους και τα κείμενά τους, όσοι έχουν γράψει και επιστολές και βιβλία και Ευαγγέλια μερικοί, μέχρι σήμερα καθοδηγούν εμάς, όλους εμάς, 20 αιώνες τώρα. Γενναία έρχεται, γενναία φεύγει, και όμως η αξία των Αγίων Αποστόλων είναι αμείωτη και είναι το θεμέλιο της πίστεώς μας. Γι' αυτό και η Εκκλησία μας λέγεται αποστολική και η πίστη μας επίσης αποστολική. Αν λοιπόν χάσουμε αυτήν την πίστη ή την αλλοιώσουμε, κινδυνεύει η σωτηρία μας, κινδυνεύει η αιώνια ζωή μας, κινδυνεύει η αιώνια δόξα και της ψυχής και του σώματος. Γι' αυτό πρέπει να είμεθα πολύ ευαίσθητοι στο πώς θα εξασφαλίσουμε, πώς θα προσελκύσουμε μάλλον το έλεος του Θεού στη ζωή μας, και η πίστη, η ορθόδοξη και η ομολογία της και το εφηρμοσμένο βίωμα αυτής, το εφηρμοσμένο Ευαγγέλιο δηλαδή, είναι τα καλύτερα διαβατήρια εισόδου στην άνω ζωή. Στην ζωή που επόθησαν και απολαμβάνουν οι Άγιοι Απόστολοι, και μπορεί και εμείς να γίνουμε συγκάτοικοι αυτών στην αιώνια δόξα, στην αιώνια ζωή, στην αιώνια χαρά. Η εποχή μας δίδει ευκαιρίες αιώνιας δόξας και αιώνιας χαράς, πολλές ευκαιρίες. Εάν ομολογήσουμε Χριστόν σταυρωμένον, αναστημένον και πάλι ερχόμενον με τα δόξης. Εάν διδάξουμε τον Χριστόν στα παιδιά μας, στα εγγόνια μας, πρώτα και κύρια με το παράδειγμά μας, και ύστερα ανάλογα με την παιδεία και την πειθόν που έχει ένας έκαστος εξ ημών. Αλλά και στις μέρες μας θα πρέπει να προσέξουμε, να υψώσουμε οχυρά πίστεως, κάστρα, τα οποία αν μπορεί ο άνθρωπος στις δύσκολες ώρες, και έρχονται πολύ δύσκολες ώρες, από ό,τι φαίνεται τα δύσκολα τώρα αρχίζουν, όταν τελειώσει μέσα στο Μάιο η περιπέτεια του κορονοϊού, και θα έρθουν άλλες περιπέτειες, και θα έρθουν μεγαλύτερες από αυτόν. Οπότε θα χρειαστούμε περισσότερες υπομονές και περισσότερη πίστη. Τώρα είμαστε υπό εκπαίδευση, υπό εξετάσεις. Θα περάσουν αυτές οι πρώτες εξετάσεις, θα έρθουν άλλες ανώτερες, για να μπορέσουμε σε κάθε χωριό μας, σε κάθε περιοχή του τόπου μας,
να στήσουμε οχυρά πίστεως, όχι μόνο λόγια και κηρύγματα. Έμπραχτα πράγματα. Όπως βλέπετε δυσκολεύουν οι εποχές και οι περιστάσεις. Οι χριστιανοί τι κάνουν? Έχουν έννοια μόνο αν θα βάλουν τη μασκούλα και θα τους προστατεύσει η μασκούλα. Η επόμενη αρρώστια δεν θα προστατεύεται με μάσκα. Τι θα γίνει? Ούτε με εμβόλια. Τα εμβόλια θα αποδειχτούν πολύ επικίνδυνα για τον άνθρωπο. Όπως έχουμε μεταλλαγμένα προϊόντα, θα έχουμε σιγά σιγά και μεταλλαγμένους ανθρώπους. Άρα οι χριστιανοί πρέπει να κάνουν τα δύσκολα. Οι χριστιανοί είναι για τα δύσκολα. Για τα εύκολα είναι οι άθεοι, που νομίζουν θα αλλάξουν τον κόσμο και οι ίδιοι τον ήχην τους δεν μπορούν να τα αλλάξουν. Ο χριστιανός είναι αυτός που μπορεί να αλλάξει, να μεταμορφωθεί, να αγιαστεί. Και έχουμε ευθύνη ιερωμένη, αφού δεν μπορούμε να επηρεάσουμε τους πολλούς, μπορούμε να βοηθήσουμε μέσα από τους λίγους. Ο Θεός κάνει τη δουλειά του και με 2 και με 3. Όπου εισήλει οι 2 ή 3, στο αιμονόνομα. Έλεγε ο Άγιος Παΐσιος, θέλετε έναν πολυβόλο να κατατροπώνετε τον διάβολο και την αμαρτία, να διαβάζετε κάθε μέρα ψαλτήρι. Εγώ, λέει, το πρωί διαβάζω ψαλτήρι, την νύχτα κάνω κομποσκίνη. Όχι πιο πολύ ησυχία την νύχτα. Εμείς δεν είμεθα Παΐσιοι, ούτε Ιάκωβοι. Είμεθα όμως χριστιανοί Ορθόδοξοι, που κοινωνούμε σώμα και αίμα Χριστού, της άφησης αμαρτιών και ζωή αιώνιων. Γι' αυτόν παρακαλώ, αν θέλουμε να βοηθήσουμε τα παιδιά μας, τα εγγόνια μας, εάν θέλουμε να βοηθήσουμε τον κόσμο να έχει αντιστάσεις πνευματικές σε όλα αυτά που τελεσιουργούν αυτοί οι εωσφοριστές της νέας τάξης πραγμάτων, γι' αυτόν παρακαλώ έναν οχυρών, δεν είναι το μοναδικό, έναν λέω. Είναι και αυτό, η ανάγνωση του ψαλτηρίου, και επιπλέον είναι κάτι που θα ωφελέσετε το σόι σας, το χριστιανικό σας σόι, τη χριστιανική γενιά μας, η οποία κινδυνεύει στις μέρες μας. Βλέπετε, όλες οι επιθέσεις γίνονται με πρόφαση τώρα την υγεία, μετά θα βρουν άλλη πρόφαση. Και είναι πάντοτε μέσα σε γιορτές. Η Πάτρα δεν εόρτασε τον Απόστολο Ανδρέα. Της βάλανε αποκλεισμό. Πήγαινε ένας καημένος δεσπότης με έναν παπά και έναν διάκο και έκανα μια λειτουργία. Κατάλαβες, χωρίς πιστούς. Ποιος? Ο Απόστολος Ανδρέας. Και ήρθε ώρα που ο Χριστός θέλει αποδείξεις της πίστεώς μας. Γιατί ετοιμάζει το νέο πλήρωμα, τους νέους δεσποτάδες, τους νέους παπάδες, τους νέους πιστούς. Και τώρα δίδουμε εξετάσεις όλοι μας και θα είμαστε μέσα στο καινούριο πλήρωμα. Αυτοί που θα φύγουν θα τους κρίνει ο Θεός αν θα μπουν στο πλήρωμα της άνω ζωής. Αυτοί που θα μείνουν αν θα είναι στο πλήρωμα της κάτω εκκλησίας. Και άνω ζωή και κάτω ζωή. Δεν έχουμε επιλογή. Όπου και να πάμε θα ζήσουμε. Και οι κολλασμένοι ακόμα ζουν. Αλλά που ζουν, τι ζωή εν τούτη που ζουν. Μη κακιέσαι. Ο θάνατος είναι 2 δευτερόλεπτα. Είναι στενάχωρη υπόθεση, αλλά είναι μόνο 2 δευτερόλεπτα. Μόλις περάσει το θάνατο πάλι ζωή, αιώνια ζωή. Γι' αυτό να προβληματιστούμε τι κάνουμε τώρα.